Τι είπατε, κύριε συνάδελφε? Να πάρουμε κι εμείς κάτι. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κύριοι Υπουργοί, κυρίες και κύριοι βουλευτές, η συζήτηση που γίνεται αυτές τις μέρες για τον προϋπολογισμό του 2015 γίνεται κάτω από το λιγότερο παράδοξες συνθήκες, γιατί η Βουλή θα κληθεί το βράδυ της Κυριακής να ψηφίσει ένα προϋπολογισμό ο οποίος με βάση τις τελευταίες εξελίξεις μπορεί να χρειαστεί αναθεώρηση πριν ακόμα αρχίσει να εκτελείται. Θα είχε ενδιαφέρον λοιπόν να δούμε αυτή την ιστορική πρωτοτυπία της συγκυβέρνησης, η οποία νομοθετεί και την ίδια στιγμή αναθεωρεί τα νομοθετήματα και τις προβλέψεις της, γονατισμένη και άβουλα υπάκουη στις ορέξεις των εταίρων και των δανειστών. Με αυτή την έννοια εκτιμώ ότι δεν έχει σημασία να σταθούμε σήμερα σε αριθμητικά μεγέθη, ούτε και καν στις εκτιμήσεις, καθώς όλη σας η πολιτική αναθεωρείται από τη μια στιγμή στην άλλη. Όμως δεν μπορείτε επιμακρών ακόμα να ευνηδιάζετε τον ελληνικό λαό. Σας έχουν αντιληφθεί όλοι, και στο εσωτερικό και στο εξωτερικό. Η άμμος στην κλεψίδρα έχει τελειώσει και όσο και αν προσπαθείτε να σώσετε τα προσχήματα, δεν τα καταφέρνετε, όχι γιατί είστε ανίκανοι μόνο, αλλά γιατί είστε ταξικά και ιδεολογικά προσανατολισμένοι στο άρμα του νέου φιλελευθερισμού που ισοπεδώνει όλες τις κοινωνικές κατακτήσεις. Φέρνετε στη Βουλή ένα προϋπολογισμό συνεπή στις δεσμεύσεις σας έναντι της Τρόικα. Υποστηρίζετε ότι οι προηγούμενοι προϋπολογισμοί σας βγήκαν όσον αφορά τα νούμερα. Δεν θα αντιπαρατεθούμε μαζί σας σε αυτό το πεδίο. Γνωρίζουμε όλοι ότι αν κάποιος θέλει να ευημερήσουν οι αριθμοί, υπάρχουν εργαλεία για να τα καταφέρει. Αν περικόψει βία τις κοινωνικές δαπάνες, αν καταστρέψει την υγεία, αν διαλύσει τη δημόσια παιδεία, αν ισοπεδώσει μισθούς και συντάξεις, αν γονατίσει από τα φορολογικά βάρη τους πολίτες, αν καταστρέψει την εσωτερική ζήτηση, τότε ναι, μπορεί να υλοποιήσει ανάμεσα στα άλλα και τη δέσμευση που προκύπτει από το Σύμφωνο Δημοσιονομικής Πειθαρχίας για την κατάρτιση και εκτέλεση ισοσκελισμένων προϋπολογισμών, το λεγόμενο χρυσό κανόνα. Έρχομαι τώρα στο προκείμενο. Θα προσπαθήσω σύντομα να αποδείξω πως η τήρηση του χρυσού κανόνα έχει καταστρέψει και τη δημόσια υγεία, για την οποία μιλούσε πριν η κυρία Παπακώστα. Πιο συγκεκριμένα, έχει βάλει στη μνημονιακή κλίνη του προκρούστη οτιδήποτε έχει να κάνει με το χώρο του φαρμάκου. Μιλώντας για σχεδιασμό πολιτικής στο φάρμακο, θα ήθελα να υπενθυμίσω στους Υπουργούς Υγείας ότι συνεχίζουν επάξια ένα καταστροφικό έργο του προκατόχου τους, οδηγώντας ασθενείς και επαγγελματίες υγείας σε εποχές πριν το Μεσαίωνα. Γιατί στο Μεσαίωνα, κυρίες και κύριοι βουλευτές, για πρώτη φορά τέθηκαν στην Ευρώπη οι βάσεις για μια συνεκτική πολιτική στο φάρμακο. Ήδη από το 13ο αιώνα διατυπώθηκαν βασικές αρχές, όπως παραδείγματος χάρη ότι η εποπτεία του φαρμακευτικού επαγγέλματος θα γίνεται από τις δημόσιες αρχές για λόγους δημόσιας υγείας, ότι θα καθιερωθεί σταθερή τιμή για τα φάρμακα ή ότι η προετοιμασία των φαρμάκων θα γίνεται με ενιαίους κανόνες. Αυτό είναι ένα διάταγμα του Φρυδερίκου του Δευτέρου. Προφανώς ασκείται τόσο σύγχρονη πολιτική που γυρίζεται τη χώρα πίσω και από τον Ευρωπαϊκό Μεσαίωνα. Στο περιβάλλον της λιτότητας και των άγριων περικοπών του χρυσού κανόνα εντάσσεται και η βασική επιδίωξη του Υπουργείου Υγείας για συγκράτηση της φαρμακευτικής δαπάνης στα 2 δις ευρώ για το 2014 και το 2015, δηλαδή στο 60% του μέσου ευρωπαϊκού όρου για την ετήσια κατακεφαλή δαπάνη. Μειώνοντας τη δημόσια δαπάνη,
πετυχαίνεται σε καθεστώς ύφεσης την αύξηση της ιδιωτικής δαπάνης, επιβαρύνοντας βεβαίως τους ασθενείς. Οι ανασφάλιστοι ασθενείς δεν μπορούν να έχουν πρόσβαση στο φάρμακο, παρότι διαφημίσατε κάποιες ανεμικές σας προσπάθειες, γιατί πολύ απλά δεν μπορούν να αγοράσουν τα φάρμακά τους λόγω της αυξημένης συμμετοχής στο φάρμακο. Γι' αυτό και αντιστοιχεί στους ανασφάλιστους συμπολίτες μας το χαμηλό μηνιαίο κόστος 5% περίπου της συνολικής δημόσιας δαπάνης για το φάρμακο. Καταλάβετε το, οι ανασφάλιστοι συμπολίτες μας δεν μπορούν να αγοράσουν τα φάρμακά τους. Για τους 12.000 φαρμακοποιούς και τους 26.000 εργαζόμενους στα φαρμακεία όλης της χώρας, στο όνομα του εξορθολογισμού των δαπανών υγείας, συνεχίζεται την ίδια κοινωνικά βάρβαρη πολιτική. Ο κύριος Λοβέρδος εισήγαγε το περίφημο rebate, μόνο που για να λειτουργήσει η υποχρεωτική παροχή έκπτωσης προς τα ασφαλιστικά ταμεία θα πρέπει οι συνταγές των φαρμακείων να εξοφλούνται εντός 60 ημερών. Αλλιώς τα μικρά και τα μεσαία φαρμακεία οδηγούνται σε οικονομικό θάνατο. Αλήθεια, πότε το Υπουργείο θα είναι συνεπές, θέλω ένα λεπτό κύριε Πρόεδρε, στις υποχρεώσεις προς τους φαρμακοποιούς, γιατί οι φαρμακοποιοί στραγγαλίζονται με αυτές τις πολιτικές που εφαρμόζεται. Τα ληξιπρόθεσμα χρέη δε του ΕΟΠΗ έναντι των φαρμακοποιών, σε ποια ζωή θα εξοφληθούν? Έρχομαι στο ζήτημα του ωραρίου των φαρμακείων. Στα πλαίσια της λεγόμενης απελευθέρωσης των κλειστών επαγγελμάτων, κάθε φαρμακείο μπορεί να λειτουργεί με διευρυμένο ωράριο, με ωράριο που ορίζει ο εκάστοτε φαρμακευτικός σύλλογος ή ελεύθερο ωράριο. Πρόκειται περί ρύθμισης που με απόλυτη ακρίβεια οδηγεί στο κλείσιμο των μικρών και μεσαίων φαρμακείων, οδηγώντας σε αύξηση των λουκέτων και στην ανεργία χιλιάδες εργαζόμενους, δημιουργώντας ειδικές εντός εισαγωγικών συνθήκες μονοπωλίου σε ένα τόσο ευαίσθητο τομέα όπως αυτός της δημόσιας υγείας. Όσον αφορά το συμψηφισμό των χρεών, κύριε Υπουργέ, είστε και παρόν, είναι ένας χρόνος που περιμένω την απάντηση που είχατε υποσχεθεί ότι θα το κάνατε. Τέλος, κύριε Πρόεδρε, αν και στην αρχή της ομιλίας μου σημείωσα ότι τα μεγέθη είναι ίσονος σημασίας, μπροστά στη λέλαπα των μνημονιακών δεσμεύσεων που έχουν αναλάβει και η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ, θα ήθελα να γνωρίζει ο ελληνικός λαός ότι για την υγεία του προβλέπονται για το 2015 500 εκατομμύρια ευρώ λιγότερα από 4,7 σε 4,2 και ότι αν και όπως ανέφερα λίγο πριν υποτίθεται ότι η πρόσβαση στο φάρμακο θα έχουν κατά το 2015 περίπου 2,5 με 3 εκατομμύρια ανασφάλιστοι, η δημόσια δαπάνη για το φάρμακο παραμένει σταθερή. Δηλαδή, στην πραγματικότητα θα έχει ακόμα μεγαλύτερη μείωση, σε σχέση με το 2013 η μείωση ανέρχεται στα 700 εκατομμύρια ευρώ. Κλείνοντας, θα ήθελα κύριε Πρόεδρε να σημειώσω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ για άλλη μια φορά, αναγνωρίζοντας το ρόλο του φαρμακοποιού επιστήμονα και επειδή εμείς πιστεύουμε ότι ο φαρμακοποιός και το φαρμακείο αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι του συστήματος υγείας, θα προχωρήσουμε στη διαμόρφωση ενός νομοθετικού πλαισίου μακριά από τις δεσμεύσεις του νέου φιλελευθερισμού και των μνημονίων που θα στηρίζεται σε τρεις αρχές προς το συμφέρον του κοινωνικού συνόλου και όχι των μεγάλων επιχειρηματικών συμφερόντων. Ολοκληρώνω κύριε Πρόεδρε. Πρώτον, τον ποιοτικό έλεγχο του φαρμάκου, την παραγωγή και εξασφάλιση επάρκειας φαρμάκων και τον έλεγχο του κόστους. Με αυτή την πολιτική, κυρίες και κύριοι βουλευτές της συγκυβέρνησης, σταδιακά, γιατί μαγικές λύσεις δεν υπάρχουν, ο ΣΥΡΙΖΑ θα ανατρέψει τη βαρβαρότητα που εκφράζεται και θα επαναφέρει τα στοιχειώδη σε πρώτη φάση, όπως περιγράψαμε και στο πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης, για να αντιμετωπίσουμε τη βαθιά ανθρωπιστική κρίση και να ανακουφίσουμε όλα εκείνα τα στρώματα της ελληνικής κοινωνίας που κατακριμνήσατε στο βάραθρο του μνημονίου, των εταίρων, των δανειστών, των αγορών, αγνοώντας το βαρύ κόστος που έχει πληρώσει η χώρα και ο λαός για χρέη που δεν του αναλογούν και δεν τα δημιούργησε. Ένα τελευταίο κομμάτι, κύριε Πρόεδρε, μου επιτρέπετε. Όχι, παρακαλώ, δεν έχει νόημα τώρα να είναι άδικο για τους υπόλοιπους. Η κυρία Γεωργοπούλου.